δυστυχώς αυτή τη στιγμή δεν ξέρω αν είναι πάνω από 3 οι δημοτικοί σύμβουλοι που παρακολουθούνται εδώ πέρα μέσα. Είναι πόσοι είμαστε? 1, 2, υπάρχει άλλος? Δεν υπάρχει. 2 δημοτικοί σύμβουλοι παρακολουθούνται εδώ πέρα μέσα. Αυτό εδώ το μάθημα έπρεπε να το κάνουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Είναι 42 δημοτικοί σύμβουλοι και άλλοι πόσοι στο τοπικό συμβούλιο. Δυστυχώς δεν παρευρίσκεται κανένας εδώ πέρα μέσα. Και εμείς τώρα ζητάμε έτσι, να αναλάβει ο εκάστοτε Δήμος να διαχειριστεί τα απορρίμματα. Ήδη το πρώτο βήμα σταμάτησε από τώρα. Δεν πρόκειται να γίνει. Αυτή είναι η απάντηση που παίρνει. Τα έχουμε στείλει 100 φορές, δεν γίνεται λύση. Λοιπόν, οπότε πρέπει εμείς να πιέσουμε τους άρχοντες του εκάστοτε Δήμου να διαχειριστούν τα απορρίμματα. Και αυτό πώς θα γίνει? Μόνο με συνεργασία των φορέων και των συλλόγων. Αλλιώς είμαστε μονάδες. Δεν πρόκειται να κάνουμε τίποτα. Εμείς το ξεκινήσαμε πριν από 6 χρόνια να διεκδικήσουμε το πρώτο στρατόπεδο Καρατάσιο ως ελεύθερο χώρο πρασινού και πολιτισμού. Μας θεωρούσαν εγγραφικούς. Πηγαίνουμε στα δημοτικά συμβούλια και μας κοροϊδεύανε. Λέει, τι θέλετε τώρα, εσείς τι θα κάνετε, εμείς εδώ θα το κάνουμε, πανεπιστήμια, νοσοκομεία. Όταν καταφέραμε να συγκεντρώσουμε 70 υπογραφές από συλλόγους και φορείς, τότε άρχισαν να μας γλυκοκοιτάζουν. Να βάλω και εγώ την υπογραφή, να βάλω και εγώ την υπογραφή δίπλα, γιατί ήθελαν και αυτή την υπογραφή τους. Και γιατί δεν μ' άφησες χώρο ο Δήμαρχος να βάλω εγώ πρώτος την υπογραφή. Έβαλες τώρα άλλο σύλλογο μπροστά και ο Δήμαρχος θα βάλει τελευταίος. Καταφέραμε να πάρουμε αποφάσεις μέσα στα Δημοτικά Συμβούλια, να τους διαλύσουμε κανονικά και να περάσει αυτό που θέλουμε εμείς. Και πώς? Με συνεργασία. Μόνο με συνεργασία. Αλλιώς δεν πρόκειται να κάνουμε τίποτα άλλο. Προσπαθήσαν να μας φέρουν ενάντια σε άλλους συλλόγους και φορείς, να μας δεσπάσουν, δεν το καταφέρανε. Αυτό είναι το επόμενο βήμα που θα κάνουμε. Να μας φέρουν απέναντι σε άλλες κοινωνικές ομάδες. Εκεί πρέπει να επιμείνουμε. Να ξέρουμε να το διαχειριστούμε αυτό και να πάμε πιο μπροστά. Εδώ που λένε πάνω, στον ΣΜΑ Ευκαρπίας για βιολογικό καθαρισμό, δίπλα έχει ένα ρέμα. Όσοι τεχνυπάγοι το ξέρουν εκεί. Εκείνο το ρέμα που καταλήγει. Περνάει μέσα από την Ευκαρπία. Πού θα πάνε όλα αυτά, τα βαρέα μέταλλα που θα προκύψουν από τους χυμούς που θα στάζουν εκεί πέρα μέσα. Δεν μας το λένε αυτό. Πάνω στην Μαυροράχη, που δεν λειτουργεί ο βιολογικός, κινούνται μέσα στο Πογδάνα. Στο Πογδάνα κατεβαίνουν κάτω, στην Κορώνια. Και μετά λένε για την Κορώνια, μελέτες, θα φτιάξουμε, θα κάνουμε. Τώρα έρχονται και τα άλλα από πίσω. Οπότε δεν τους έχουμε εμπιστοσύνη. Τα ίδια μας έλεγαν όταν πήγαμε στην ημερίδα στη Σταυρούπολη, στο Τσακίρης πριν από 1 μήνα. Βγήκε όχι, από τον Τιτάνα. Ο Γενικός Διευθυντής. Δεν θυμάμαι αυτός ήταν. Λοιπόν, ο κ. Μοναχός. Και μας λέει, εμείς εδώ αποκλείεται. Στον Τιτάνα μέσα. Και τώρα είδατε πριν από 5 μέρες δελτίο τύπου του Τιτάνα, έτσι. Που θα κάψουμε σκουπίδια. Το λένε ξεκάθαρα. Οπότε δεν τους έχουμε εμπιστοσύνη. Εμείς αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι αυτό να το διαδώσουμε. Να ενημερώσουμε τους συμπολίτες μας και αυτούς που δεν ενημερώνονται, που κάθονται στα καφενεία, πρέπει να βρούμε τον τρόπο, καλός ή κακός, να τους το πούμε. Να πάμε στο αυτί τους, να τους το ψιθυρίσουμε. Και μόνο έτσι, όταν θα γίνουμε πολλοί, θα καταφέρουμε και να σταματήσουμε αυτό το έργο, αλλά και να πάμε στο άλλο. Να κάνουμε σωστή διαχείριση των απορριμμάτων. Μόνο έτσι θα καταφέρουμε να κάνουμε κάτι για τις επόμενες γενιές. Αλλιώς θα ερχόμαστε σύγκρουση με κοινωνίες σε διπλανούς νομούς, σε διπλανούς δήμους. Ευχαριστώ πολύ.